Σωτηράκι. Σήμερα δεν έχει ψαράκια πολλά. Έχει πολύ κρύο. Είναι ο μήνας πόσο έχει ο Σωτήρης σήμερα? 19 προς 20. Λιγάκι. 19 πρώτου. Έχουμε μαζί μας τον αρχισέφ Μικόνου, τον κύριο Βασίλη. Αρχικατέμι, εγώ, να. Κρατάει το πούσο και το ξύλο. Άντε γάμισε το ξύλο. θα σου καπνίσω το μάτι. Χωρίς φωτιά, παιδιά, δεν κάθεσαι, λαγκώνεις το καβλί. Κανονικότατα. Λαγκώνεις το καβλί. Από ψάρια πολύ λίγα. Ανάψουμε ένα τσιγαράκι τώρα και μετά βγάλω να δώσω ξανά. Θα ξαναρίξω πάλι. Δεν κάνουμε. 10 ψάρια. Εντάξει, βγάλαμε 10 ψαράκια, αλλά μικρά δεν είναι. Μόνο μια τσουκούρα λες ότι είναι καλή. Οι άλλες είναι λίγες. Τουλάχιστον 6 κιλά. Είναι σαν τον Τάκη. Και οι άλλες που βγάλαμε είναι γύρω στα 2 κιλά. Όχι, το τάκι είναι 450. Το τάκι είναι 450. Μαζεύει το βαρύνι Χωρίς χωρίς. το μεδρικό. Τι έχουμε εδώ? Ψαροτροφέ. Έχουμε θέμα. Κάνει τίποτα? Ένα κλάσιμο έριξε. Τίποτα, Έριξε ένα κλάσιμο Σωτήρη. Δεν ξέρω αν βρομείς πολύ, δεν ξέρω αν θα μυρίσουμε στα δώμα. Έριξε ένα κλάσιμο πάντως εκεί το ψάρι. Πώς να δολώσεις τώρα. Κατάλαβες. Πάντως είναι ωραία. Είναι ωραία, έχουμε ωραία παρέα, έχουμε ωραία φωτιά. Παρέα και περνάει κι άλλο. Δεν είναι αλλού ρε μάλακα. Πού παρέα. Βάρεις τώρα γιο. Εκεί μας. Γιάννη σε δουλεύουν μάλλον. Πρέπει να έχουν σκύλια. Πρέπει να παίζει ευκύλια.